Καλησπέρα σε όλους. Είναι πραγματικά μεγάλη χαρά μου να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας για να τελέσω τα εγγένεια αυτής της πολύ σημαντικής έκθεσης του Δημήτρη Γέρου, 12 ολόκληρα χρόνια μετά από την τελευταία του έκθεση στο νησί μας. Η έκθεση που ανοίγει απόψε συγκεντρώνει έργα των τελευταίων 9 χρόνων και μας επιτρέπει να γνωρίσουμε από κοντά τον ιδιαίτερο εικαστικό τρόπο του δημιουργού, την αμεσότητα, την δύναμη αλλά και την ευαισθησία του. Στοιχεία που διατρέχουν το σύνολο της δουλειάς του από τα έργα της πρώιμης δημιουργικής περίοδου μέχρι και τα σημερινά της καλλιτεχνικής του ωριμότητας. Ο Δημήτρης Γέρος, ένας από τους σημαντικότερους καλλιτέχνες της γενιάς του και σημαίνουσα μορφή της σύγχρονης ελληνικής τέχνης, μας υπενθυμίζει με τρόπο λιτό αλλά τρόπο πλήρες πως η τέχνη δεν χρειάζεται υπερβολή. Χρειάζεται μόνο αλήθεια, όπως κάθε ενασχόληση, κάθε δραστηριότητα με επιρροή στο κοινό. Με περισσότερες από 60 ατομικές εκθέσεις σε μουσεία, γκαλερί και σπουδαίους χώρους τέχνης σε όλο τον κόσμο, ο Δημήτρης Γέρος έχει καταφέρει να διατηρήσει μια σταθερή πορεία με έργα που αγγίζουν ευαίσθητες ανθρώπινες χορδές και ασκούν μοναδική γοητεία. Πολυτάλαντος, πολυπράγμων και αστήρευτα δημιουργικός. Ο Δημήτρης Γέρος ποτέ δεν εφησυχάζει, αλλά ταξιδεύει στις απέραντες λεωφόρους της ανθρώπινης αναζήτησης, ανακαλύπτοντας νέους προορισμούς, πέρα από τα πεζά, έξω από τα συμβατικά και μακριά από τα εφήμερα. Για μένα αποτελεί ιδιαίτερη τιμή που εγκαινιάζω τη δουλειά αυτού του σπουδαίου καλλιτέχνη και θέλω να σας συγχαρώ από καρδιάς και να σας ευχηθώ να μας προσφέρετε μοναδικά έργα για πολλά ακόμη χρόνια.